Ένα πράγμα πες μόνο. Θα αφήσεις τη Μαρίνα να πεθάνει? Και για πες. Βρήκαμε μπομπονιέρες. Ναι, κάτι βρήκα. Λουλούδια για το μπουκέτο σου. Και ναι, μάλλον τριαντάφυλλα θα είναι, τριαντάφυλλα. Ωραία. Να κανονίσουμε να μου δείξει μια μέρα για το νηφικό. Λοιπόν, πρέπει να φύγω. Άργησα. Όπως θε. Εγώ έχω κάτι τάπρα της γιαγιάς μέσα που είναι άδεια. Δεν θα έχει γυναίκα που να βάζει τα υπόλοιπα φαγητά να μου τα φέρνει. Οπότε πάω να στα φέρω όλα μαζί, έτσι μια που ήρθες. Εγώ τα κράτησα τα προσχήματα. Εσύ δεν μπορούσες να είσαι λίγο πιο άνετος? Γιατί άνετος είμαι. Και πόσο άνετος να είμαι. Σήμερα έδωσα μια υπόσχεση και δεν μπόρεσα να την κρατήσω. Τι υπόσχεση? Μου ζήτησε ο Τάσος να σου αφήσω λίγο χώρο, τέλος πάντων, μη σε γεμίσω προβλήματα. Τι, γιατί το έκανε αυτό? Τι έκανε? Δεν έκανε και τίποτα. Ο άνθρωπος ευγενικά μου το ζήτησε. Σε νοιάζεται και σε αγαπάει. Το ξέρω. Και πρέπει να κρατήσω την υπόσχεση μου. Έτσι κι αλλιώς, εσύ την έχεις πάρει την απόφαση σου. Ναι. Ναι. Την έχω πάρει την απόφαση μου. Και την έχω πάρει. Δεν αλλάζει. Εντάξει, πάντως να ξέρεις ότι εγώ χαίρομαι πολύ. Ο Τάσος είναι πολύ καλός άνθρωπος και ξέρω ότι θα είσαι ευτυχισμένη μαζί του. Να σε χαιρετήσω. Γεια. Θα προσπαθήσω να κρατηθώ μακριά σου, τουλάχιστον μέχρι να γίνεις κυρία Αυγερινού. Ποια άλλη ώρα, τώρα θα τα πούμε.